Γιατί έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Ο Ντούβνιακ κάνει μια ωραία παλιά για τον Τικούρη τώρα, ο οποίος την αξιοποιεί στο έπακρο. Γκολ φάουλ. Με την εμπειρία Του Γκορί τα παπούτσια είναι πιο δύσκολο να γεμίσουν από τον Πέτγουεϊ. την μπάλα όμως και έκανε screen με το σώμα του. Αυτά που βλέπει ένας προπονητής είναι αυτά που λέει ο Στρής Νικολαίδης. Αυτά που μετρούν περισσότερο τη λειτουργία μιας ομάδας και όχι αυτά που παρακολουθούμε όλοι οι υπόλοιποι. Ο ΠΑΟΚ απαντά. Ναι, είναι σημαντικό αυτός που βάζει το καλάθι, αλλά και η λειτουργία του Σίμτσακ στο να δώσει την μπάλα και να βάλει το κορμί του ώστε να... Πρώτο σκόρερ του ΠΑΟΚ, έχει 11 πόντους σήμερα. Ο χρόνος δεν ήταν κακό το σουτ δεδομένων των συνθήκων. Αστόχησε όμως. Ντούβνιακ, ο οποίος δείχνει αρκετά διεισδυτικός και εδώ τελειώνει και πολύ καλά τη φάση. Ντούβνιακ. Σε άμυνα ζώνης πάλι καβάλα. Σέρβος ελεύθερος, πάει για το δίποντο και δικαιώνεται. Και είναι το πρώτο καλάθι πέναντι στη ζώνη του ΠΑΟΚ. Και με καλή κυκλοφορία αυτή τη φορά. Καλή επιλογή από τον Ούρος Ντούβνιακ. 50-44. Και επιβάλλεται να βρει λύσεις στην επίθεση πλέον. Έχοντας απολέσει τη δική του διαφορά. Είναι στο μείον 4. Γυρνάνε πολύ την μπάλα περιφερειακά. Η μπάλα δεν ακουμπάει καθόλου μέσα στους ψηλούς. Και έτσι φτάνει στο τέλος να κάνουν μια βεβαιασμένη επιλογή. Δέστε, γύρω-γύρω. Ντούβνιακ έχει δείξει καλά στοιχεία. Τρίποντο από τον Σέρβο και η διαφορά στο όριο. 53-54. Ο Ούρος Ντούβνιακ φτάνει με τη διαφορά στον πόντο. Πάλι ο Ούρος Ντούβνιακ. Βρήκε αμαρκάριστο τον Γιαννακίδη ξανά για 3. Ο ΠΑΟΚ επέστρεψε στο συν 2 με... Λάθος από τον Ομπράιαντ και ο Γιαννακίδη μέχρι μέσα ο Ντούβνιακ έκλεψε και ολοκλήρωσε. Ο Σέρβος νομίζω είναι πολύ καλός για παίχτη που παίζει πρώτη φορά. Έχει δώσει ενέργεια, έχει δώσει καλάθια. 62-56 συν 6 για τον ΠΑΟΚ, ενώ απομένει 2 και 20 το time out που κάλεσε ο Δημήτρης Πρίφτης, μην έχοντας περιθώρια. Το παιχνίδι που κρίθηκε στο τελευταίο λεπτό, όταν ο ΠΑΟΚ πήρε ένα μικρό προβάδισμα και το διατήρησε.